Επειδή με ρώτησες κάτι για τη ζωή Κωνσταντοπούλου, έχω πει εδώ πριν μια εβδομάδα, πότε ήτανε, τις απόψεις μου. Αφού είμαι σε μέτρηση, τελώ εν αργία. Δηλαδή, θέλω να αδράξω την ευκαιρία να σημειώσω το εξής. Εμείς μετράμε και αναφέρομαι σε όλες τις εταιρείες δημοσκοπήσεων. Ναι. Είναι λάθος η εργαλειοποίηση από οποιονδήποτε των ευρημάτων και πολύ περισσότερο περίπου να εκλαμβάνεται ότι όποιος βρίσκει τη ζωή δεύτερη, μάλλον είναι σε συνεννόηση με το Άξιμο, ή όποιος βρίσκει το Πασόκ είναι. Ο δημοσκόπος ό,τι βρίσκει. Ό,τι βρούμε θα δώσουμε. Δύο που μιλάμε, το τα άλλα είναι τεχνητά διλήμματα για μας. Λοιπόν, άλλοι τα βρήκαν αλλιώς. Αυτό μιλές στο Δημήτρη, γιατί αυτό δεν το λέει. Τον ταράζεις τώρα. Να σου πω, επειδή δεν κατάλαβες. Ο Ζαχαρίας δεν το λέει σε μένα αυτό, το λέει αλλού. Να δείξει και κάτι άλλο. Δεν είναι σε θέση ο Ζαχαρίας το λέει, του απευθύνει αλλού το μήνυμα. Δεν το απευθύνει σε μένα. Όπως έλεγε παλιά ο Καραμαλής, σε ποικιλώνυμους αποδέκτες. Ακριβώς. Το απευθύνει το μήνυμα. Λοιπόν, θέλω να ευχαριστήσω πολύ και τους δύο. Τάσο, ευχαριστούμε πολύ που ήσουν μαζί μας. Ήταν πολύ ενδιαφέρουσα η συζήτηση μαζί σου και εσένα, Ζαχαρία, ευχαριστούμε πολύ που ήσουν εδώ. Αναμένουμε και τις μετρήσεις και των δύο.